Άνοιξε απόψε την καρδιά σου να διαβάσω κάθε μυστικό. Και από τα λίγα πράγματά σου δώσε μου το πιο προσωπικό. Πάρε πάσα μου, πάμε! Την οδοντόβουρτσα μου. Δώσ' μου κι εσύ τη μοναξιά σου τη μισή. Τόπε ο παπαγάλος σ' αγαπάει άλλος. Καλημέρα, εγώ το είπα αυτό. Κούλης, μπάστα Κούλης. Κυκλοφορεί σε επιλεγμένα και καλής φήμης δισκοπολία. Με την παραγγελία μέσω iTunes παραλαμβάνεται ως δώρο και το μοναδικό κομμάτι τσιγκάνα τούρκο γύφτης. Φοράτε μάσκα για να κρύψετε το πρόσωπό σας, μια και είστε απογοητευμένοι από την ακμή μου. Γιατί? Ηρεμήστε! Τώρα υπάρχει το κλερασίμ. Δώστε το πρόσωπό σας! Το κλερασίμ με τις ίνες ευκαλύπτου και τα εκχυλίσματα πόδας και χλωροφύλλης κάνει το δερματσίτα και καθαρίζει σε βάθος. Μην κρύβεστε πια! Φροντίστε το πρόσωπό σας! Αχ, δεν αντέχω! Τρίτη μέρα άγρυπνος σε αυτό το παλιό κρεβάτι. Πετάχτε κανείς τους έξω, βρε αδερφέ μου. Δεν κάνω πια καλά κρεβάτι όπως αυτό που είχα το 1938 πάντως. Δεν φτιάχνουν νομίζεις αυτές προλάτα, νομίζεις. Γιατί στο practice σαν έρθεις τον πόνο τον ξεχνάς. Ξεχνίτης από όλα έπλα να μας θέλεις και για να φας. Κορίκλες τραπέζια και κρεβατάκια στη φορά, βιβλιοθήκες, ζαρδινιέρες κι όλα πάνε μια χαρά μόνο στο practice. Επικεφτείς μας σύντομα παρακαλώ και δεν θα τον μετανιώσετε. Αγαπητοί πελάτες, ξέρετε τι σημαίνει Πασαρίδου Bank? Σημαίνει εξυπηρετικοί υπάλληλοι που σκοτώνονται να σας βοηθήσουν. Σημαίνει σιγουριά για τα χρήματά σας και ασφάλεια. Οι ειδικευμένοι φύλακες μας δεν το κουνάνε ρόπι από την Πασαρίδου Bank. Εκπαιδευμένοι να πείδουν τον επίδοξο διαρρήκτη πως το έγκλημα δεν αποδίδει. Τώρα με τα νέα επιχειρησιακά δάνεια που μόνο η Πασαρίδου Bank σας προσφέρει, μπορείτε να κάνετε την επιχείρησή σας έναν κολοσσό. Χρήματα! Θα γεμίσετε το ταμείο σας χρήματα! Δεν είναι καταπληκτικό! Αυτό μόνο με τα επιχειρησιακά δάνεια της Πασαρίδου Bank. Έχει what και ξε what, Πασαρίδου Bank. Εμείς σας βγάζουμε από την κρίση, ενώ οι άλλοι σας βάζουν. Το αποδεικνύουν και οι πολυπληθείς πελάτες μας. Άντε ρε παιδιά, κλείσε την κάμερα, τον κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Κολλάτε, Πασαρίδου Bank. Ξενοφών Σαββίδης, ΑΕ. Τα καλύτερα αυτοκίνητα μαϊμού στην πόλη. Είτε για παράδειγμα αυτό εδώ το κόσμημα. Τούτο το Ford GT έχει αλωνίσει τις πίστες με τις ρόδες του μόνο 24.500 euros. Είστε τύπια ράχοβα κατασκήνωση και έτσι. Ούτε αυτό εδώ το τζιπάκι είναι ότι πρέπει για σας. Αν είστε οικογενειάρχης τότε μια οκτάβα σας έρχεται κουτί. Είστε ταβατζής, αυτό εδώ το συλλεκτικό μοντέλο γνέφει με τα φτερά τους περαστικούς και σας φέρνει πελάτες. Αν από την άλλη συλλέγετε αμάξια, αυτό εδώ το Rolls Royce δεν πρέπει να λείπει από τη συλλογή σας με τίποτα. Αν τώρα ανήκετε στη γενιά των 700 ευρώ, αυτό εδώ το λίγο παλιό αλλά αξιόπιστο μαξάκι θα σας βγάλει ασπροπρόσωπος. Μόνο 750 ευρώ. Ο μισθός ενός μήνα για καλό σκοπό. Αυτά είναι αυτοκίνητα κυρίες και κύριοι. Ξενοφών Σαββίδης. Μόνο εδώ θα τα βρείτε. Φράουλες, ένα πεντανόστιμο φρούτο που μαζεύεται δύσκολα όμως, έτσι. Τώρα μπορείτε να απολαύσετε την υπέροχη γεύση της φράουλας με το νέο χυμό Φρουαλίτα. Κουρασμένοι από τον νοικοκυριό, καθίσετε αναπαυτικά στον καναπέ σας και πιείτε ένα Φρουαλίτα να χαλαρώσετε. Χαλαρώσαμε, έτσι. Stop! Και δεν είναι μόνο αυτό. Το Φρουαλίτα περιλαμβάνει και μεγάλα ποσοστά ταυρίνης, τα οποία σας κρατούν σε επαγρύπνηση. Είναι το καθημερινό σας κάψιμο. Πάει και τελείωσε, Φρουαλίτα. Το Φρουαλίτα είναι ο σήμαχός σας στη σκληρή αντιμετώπιση της καθημερινότητας.
Σας δίνει την ενέργεια που χρειάζεται για να ανταπεξέλθετε στις τόσες υποχρεώσεις που σας περιμένουν. Όχι, δεν ευθυνόμαστε όμως για παρενέργειες λόγω κατάχρησης. Τι κοινό έχουν αυτοί οι 5 Sims? Τα ρούχα, μα τα μαλλιά καλέ. Νιώθετε μήπως κι εσείς έτσι? Νιώθετε πως τα μαλλιά δεν έχουν αυτό το κάτι που θέλετε? Το Tebel Coiffeur, βραβευμένο με τη χρυσή μασιά, είναι εδώ για να σας διώξει αυτό το αίσθημα. Αφηθείτε στα έμπειρα χέρια των εξειδικευμένων κομματών μας. Αφηθείτε και αφήστε τους να μεγαλουργήσουν. Αν δεν είστε ευχαριστημένοι με το κούρεμά μας, πράγμα πολύ σπάνιο βέβαια, σας επιστρέφουμε τα χρήματά σας. Δίνουμε για παράδειγμα τη Σάσα Μπαμπάσα να κουρέψει αυτόν τον ανθρωπάκι που κουρεύει, πέπλο μυστηρίου, δεν φαίνεται τίποτα και έτοιμος! Ένα ακόμα ρησούργημα από αυτή την υπέροχη κοπέλα τη Σάσα. Tebel Coiffeur, παιδάκι μου, γιατί τα μαλλιά σας αξίζουν μόνο το καλύτερο. Σας εγκατέλειψε? Αντί να το ρίχνετε στο ποτό, δεν είναι καλύτερα να πάρετε μια Pax? Η Pax μαγεύει τις γυναίκες. Για δείτε την τρεχάτη θα γυρίσει. Κι όλα αυτά μόνο με το Pax. Αυτό σου τρώει. Μπούμπις. Κι αυτοί, πού τρώνε αυτοί? Μπούμπις καλέ. Κι εγώ που τρώω. Μπούντις, το καλό φαγητό. Καλώς ήρθατε στην ηλεκτραγορά του Τόλι. Αυτή εδώ η κουζίνα, λάμπη κούκλα, μοναδική ποιότητα Κίτσος. Γιατί αυτό εδώ το ψυγείο χωράει μπόλικο πράγμα. Απολαύστε το με τη μοναδική υπογραφή Ζαβούση. Απολαύστε τη ματσάρα σας αυτήν εδώ τη γιγαντοοθόνη. 86 ιντσάρες όλες δικές σας. Τώρα πια δεν θα υπάρξουν αμφισβητούμενες φάσεις. Yeah, for sure. Και επιπλέον εκατοντάδες άλλες προσφορές. Φωτιστικά, ξυπνητήρια, ρολόγια, τηλέφωνα, ό,τι γουστάρετε. Ηλεκτραγορά του Τόλι. Συσκευές που διευκολύνουν τη δυσκολότατη ζωή σας σε καλές τιμούλες. Για εσάς μου. Προβλέπω βροχές και καταιγίδες τοπικά ισχυρές. Βαθμιαία τα φαινόμενά σου θα αρρωστήσουν, θα εξασθενήσουν. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-ανατολική 5 με 6 βαθμών και σταδιακά θα σταθούν σε νότιο-δυτικούς 4 με 5. Η θερμοκρασία σου θα κοιμανθεί από 7 έως 12 βαθμούς Κελσίου. Και τώρα πάμε στα διεθνή. Στο Χαρτού αύριο θα έχει 36 βαθμούς. Αλλά πώς γίνεται αυτό? Ό,τι πρέπει για ένα γρήγορο μαύρισμα. Είμαι η Πετρούλα και μόλις τελείωσα. Κι εγώ τελείωσα με την τηλεόραση, πάει! Μα πια την Πετρούλα και Πετρούλα, μας έκαψε τους άντρες, άι στο διάολο!